παιδιά, είμαι ο It's Me Fart Gamer και σήμερα είμαστε πάλι στο Warrior MC. Και τώρα θα σας πάμε να σας δείχνω τα δημιουργήματα που έχει κάνει ο Young Geo Bro 2. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας πάμε πρώτα στην Warrior City, νομίζω είναι αυτή εδώ πέρα. Όχι, τότε είναι αυτή εκεί κάτω. Που ήταν ένα από τα πρώτα δημιουργήματά του. Όπως είχαμε δείξει και σε ένα άλλο βίντεο, είναι πάρα πολύ ωραία καλοσχεδιασμένη. Δηλαδή είναι σαν να είναι μέσα σε κανονικό κάστρο, δηλαδή όπως τις Τρίας και αυτά. Να πούμε ένα μπράβο και ένα μεγάλο συγχαρητήρια στο παιδί για την ώρα που χάλασε για να διακοσμήσει τόσο καλά το σερβερ. Ας πάμε εδώ πέρα τώρα να δούμε τα OP item, αυτά που έχει βάλει εδώ πέρα. Είναι είναι το short που λέει 15 gold για 2 warrior brick και for 1 legendary και τα λοιπά εδώ πέρα. Και τώρα ας πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εδώ πέρα μέχρι στιγμής είναι το πιο πρόσφατο δημιούργημά του, είναι η Necropolis. Κοιτάξτε, άμα παίζετε Drunken Sack θα ξέρετε τι ακριβώς είναι αυτή εδώ πέρα η πόλη. Κοιτάξτε πόσο καλοσχεδιασμένη είναι και αυτή εδώ πέρα. Γενικά ο Young Geo Bro το έχει με τα δημιουργήματα. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι σαν να είναι πόλη για τα τέτοια, για τους νεκρούς. Ας πάμε να σας δείξουμε τώρα και την υπόλοιπο μέρος. Εδώ πέρα βλέπουμε πάρα πολύ ωραία καλοσχεδιασμένα πράγματα. Και τώρα σας πάμε να σας δείξουμε το χώρο των τεράτων. Εδώ πέρα κατεβαίνουμε κι άλλο και να είμαστε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα κλασικά μπορείτε να κατεβείτε και να κάνετε, είναι wildness και μπορείτε να κατέβετε να σκοτώσετε mobs. Και τώρα πάμε να σας δείξουμε το επόμενο δημιουργήμα του, το σπίτι του. Γενικά ο Young Geo Bro έχει ένα κόλλημα με τα κάστρα και όπως θα δείτε τώρα θα δείτε και το σπίτι του NATO αυτό εκεί κάτω. Τώρα βρήκε να κάνει restart. Γεια σας παιδιά, και πάλι μετά από ένα restart που έγινε στο server, δεν ξέρουμε για ποιο λόγο, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα, όπως είπαμε και πριν, είναι το σπίτι του Young Geo Bro 2 και έχει αυτό το παιδί με μανία με τα κάστρα, αλλά ό,τι κάνει το κάνει πολύ ωραία. Κοιτάξτε εδώ πέρα, δηλαδή ας πούμε σαν κάστρο κανονικό είναι το σπίτι του. Και τώρα ας πάμε να σας δείξουμε, όχι, κάτσε, μπορούμε να μπούμε μέσα, ωραία, για κάτσε να μπούμε. Λες. Λίγο lag, αλλά δεν μπορούμε, άρα πάμε να σας δείξουμε το επόμενο δημιουργήμα του. Το καράβι αυτό εκεί κάτω που βλέπετε είναι το καραβάκι του, έτσι όπως το ονομάζει. Είναι σαν το καράβι του Jack Sparrow και αυτόν τέτοιας εποχής περίπου. Είναι πάρα πολύ καλοσχεδιασμένο για τα κανόνια του. Και να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Young Geo Bro που είναι νομίζω ο architect αυτού του server και ό,τι κάνει το κάνει μέσα από την καρδιά του για να βγει όλο και πιο καλύτερο στο server. Λοιπόν, αυτά τα παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου. Αυτό ήταν για σήμερα. Είμαι ο It's Me Fart Gamer, τα λέμε.